Οι μεγάλες αλλαγές που συμβαίνουν γύρω μας καθημερινά, ειδικά στα λογιστικά και φορολογικά θέματα, απαιτούν να έχουμε στο πλάι μας έναν αξιόπιστο σύμβουλο. Για πάνω από 40 χρόνια, το λογιστικό γραφείο του Νίκου Τσιαμούλου και συνεργατών προσφέρει στους πελάτες του ιδιώτες, αγρότες, ελεύθερους επαγγελματίες, επιχειρήσεις, αξιόπιστες λύσεις στα λογιστικά, φορολογικά και ασφαλιστικά θέματα. Λογιστικό γραφείο Νίκος Τσιαμούλος και συνεργάτες. Αξιοπιστία και λύσεις. Τρίπολη, Τάσου Σεχιώτη 3840. Τηλέφωνο 2710 223 823. www.nikolaspavlatsiamoulos.gr. Αρκαδική έπιπλα κουζίνας. 4 δεκαετίες υπογράφουμε τα καλύτερα έπιπλα κουζίνας. Αισθητική, τέχνη, εργονομία, ποιότητα. Ελάτε να σχεδιάσουμε μαζί τη δική σας κουζίνα. Το δικό σας μοντέλο στο δικό σας χώρο. Με την ποιότητα, την εμπειρία και το σύγχρονο εξοπλισμό σας δίνουμε 10 χρόνια εγγύηση. Με πιστοποίηση ISO 9001 του 2008. Ολοκληρωμένες λύσεις και με εντυχιζόμενες ηλεκτρικές συσκευές της επιλογής σας. Αρκαδική, Βιπέ Τρίπολης. Τηλέφωνο 2710 238 430. Πλατεία Μεταμορφώσεως 2, τηλέφωνο 2710 233 473. Φίλες και φίλοι, μετά από αυτό το μικρό διαφημιστικό διάλειμμα είμαστε και πάλι μαζί. Είναι η εκπομπή πρόσωπο με πρόσωπο μέσα από το μεγάλο περιφερειακό κανάλι της Πελοποννήσου, το Super TV. Φίλες και φίλοι, σήμερα καλεσμένος είναι ο Νίκος Τσιαμούλος, υποψήφιος δήμαρχος Τρίπολης, επικεφαλής του συνδυασμού Τρίπολη Αλλάζουμε τα Δεδομένα. Κύριε Τσιαμούλο, θα ήθελα να ξεκινήσουμε αυτό το δεύτερο μέρος με ένα πολύ βασικό κομμάτι, το οποίο πολλοί το λένε, αλλά λίγοι πιστεύω προσωπικά ότι θα το κάνουν. Μιλάω για τα τοπικά δημοψηφίσματα, ένα εργαλείο που πραγματικά είναι ένα εργαλείο ανάπτυξης, θα έλεγα εγώ, και που το δίνει ως εργαλείο ο ίδιος ο Καλλικράτης. Δεν έχει αξιοποιηθεί μέχρι αυτή τη στιγμή. Θα ήθελα να μου πείτε, επειδή το τονίζετε στο πρόγραμμά σας, τελικά αυτό σημαίνει ότι υπολογίζετε σημαντικά στη συμμετοχή και στη συνευθύνη των πολιτών στη λήψη των αποφάσεων, και θα ήθελα να μου πείτε, πιστεύετε ότι αυτός ο απογοητευμένος κόσμος με τα τόσα προβλήματα μπορεί να είναι παράλληλα και ενεργός και να συμμετάσχει στις αυριανές δράσεις του Δήμου? Άρα λοιπόν δύο ερωτήματα: τοπικά δημοψηφίσματα και συμμετοχή του κόσμου, συνευθύνη του κόσμου, μπορεί να συνυπάρξουν? Είναι πραγματικά δύο ξεχωριστά. Ναι. Το δεύτερο, για τη συμμετοχή του κόσμου, το οποίο για να εφαρμοστεί στην πράξη πρέπει να γίνει αυτό που σας προανέφερα. Είναι οι επιτροπές του έργου πολιτών, οι συμβουλευτικές επιτροπές. Εκεί βάζεις στη διαδικασία λήψεως των αποφάσεων με τη δική τους τεχνογνωσία τους ανθρώπους που εκπροσωπούν το δικό τους χώρο. Και παλιότερα υπήρχαν προτάσεις για συνοικιακά συμβούλια, τα οποία δεν λειτουργήσαν όμως. Η δικιά σας ιδέα ποια είναι, για να μπορέσει? Οι συμβουλευτικές επιτροπές έργου πολιτών, ναι, είναι μια καινοτόμο πρόταση. Δεν ξέρω παλιότερα τι λέγανε. Είναι μια πρόταση όμως που είναι εφικτή και υλοποιήσιμη, όπως είναι όλο το πρόγραμμά μας. Γι' αυτό και έχει μόνο 5 δράσεις. Δεν έχουμε βάλει 80 σημεία. Αποφασίσαμε να υλοποιήσουμε αυτά που μπορούν να γίνουν. Θα σας πω ένα παράδειγμα, γιατί λέτε για τοπικά δημοψηφίσματα που μέσα στο πρόγραμμά μας αναφέρεται. Τα τοπικά δημοψηφίσματα είναι ουσιαστικά στην πράξη η άμεση δημοκρατία. Σε σοβαρά θέματα, και όχι για κάθε μικρό ζήτημα, γιατί να μην κάνεις ένα τοπικό δημοψήφισμα με τον εξής τρόπο? Θα σας πω ένα παράδειγμα με τη διαχείριση των απορριμμάτων. Ένα θέμα που έχει ταλαιπωρήσει και ταλανίσει πολύ τον τόπο μας. Θα μπορούσε κάλλιστα μέσα από τη χρήση του διαδικτύου ο Δήμος Τρίπολης να πάρει τη γνώμη των πολιτών. Αυτό είναι που χρησιμοποιούν διαδίκτυο. Ή να στήσει σε κάποια σημεία κάποιες κάλπες. Υπάρχει καταγραφή του κόσμου. Αυτό σημαίνει τοπικό δημοψήφισμα.
Πιστεύετε ότι αυτό μπορεί να λειτουργήσει προς όφελος των τοπικών κοινωνιών ή εκεί θα έχουμε άλλες συγκρούσεις εντός της κοινωνικής, ας πούμε, πραγματικότητας? Κύριε Σωτηρόπουλε, οι πολίτες, εγώ είμαι πεπισμένος σε αυτό που θα σας πω και είναι μετά από την εμπειρία αυτών των μηνών που κάνω και τις περιοδίες, να είστε σίγουρος ότι είναι πολύ πιο μπροστά από τους πολιτικούς που θέλουν να ασχοληθούν ή από τους συμβατικούς πολιτικούς. Η κοινωνία έχει προχωρήσει. Πολλές φορές αυτοί που ασχολούνται με τα κοινά δεν την καταλαβαίνουν. Το να κάνεις ένα τοπικό δημοψήφισμα για ένα σοβαρό θέμα, δεν είναι ο κόσμος τρελός να μην σου δώσει το απόλυτο ποσοστό στη σωστή διαδρομή, αλλά για να το κάνεις αυτό πρέπει να μην έχεις άλλα πράγματα στο μυαλό σου. Πάντως υπάρχει ο κίνδυνος να διχάσεις τις τοπικές κοινωνίες ανάλογα το με ένα πόσο ναι το ή με ένα όχι. Εγώ θα σας πω ένα παράδειγμα που σας λέω και για το πρόγραμμα που είναι εφικτό και υλοποιήσιμο. Μία δράση μέσα εδώ από τις 5 είναι και για τη διαχείριση των απορριμμάτων. Ναι. Που είναι το σοβαρό θέμα που θα ήθελε ένα τοπικό δημοψήφισμα. Για αυτή την δράση, εμείς κάναμε μία εκδήλωση που κρατήσαμε και ήπιους τόνους μετά. Δεν βγάλαμε τίτλους ότι κερδίθηκαν οι εκλογές. Τι συμμετείχαν 700 άνθρωποι. Ήρθε και την παρακολούθησαν επιστήμονες ειδικοί και την άνοιξαν στον κόσμο πάλι ειδικοί επιστήμονες. Άνθρωποι που το έχουν υλοποιήσει το πρόγραμμα σε άλλους δήμους, σε άλλα σχολεία, γιατί εμείς πιστεύουμε ότι οι αυριανοί πολίτες που είναι οι σημερινοί μαθητές, στην αλλαγή της κουλτούρας τους για την ανακύκλωση, μέσα από το σχολείο, σε συνεργασία πάντοτε με την πρωτοβάθμια και δευτεροβάθμια εκπαίδευση, αλλά και τις σχολικές επιτροπές που τις διαχειρίζεται ο Δήμος. Αυτό σημαίνει εφικτό και υλοποιήσιμο στην πράξη. Και όσοι την παρακολούθησαν, μας δώσαν όλοι συγχαρητήρια. Και ήταν μια πρώτη μεγάλη εκδήλωση που ως τώρα δεν έχει ξαναγίνει. Πάμε σε ένα άλλο τομέα, πολιτισμός και αθλητισμός. Λίγοι ξέρουν, κύριε Ζαμούλο, ότι ασχολείστε ενεργά και με τον αθλητισμό από το διοικητικό κομμάτι του και θα ήθελα να αναφερθώ στην ιδιότητά σας του ταμεία στην Ένωση Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αρκαδίας. Έχετε δηλαδή άμεση εμπλοκή και σαφή εικόνα για το πώς κινούνται τα αθλητικά σωματεία αλλά και τα πολιτιστικά, μιας και σε αυτό το τομέα δραστηριοποιείστε. Θα ήθελα λοιπόν να μου πείτε, πολιτισμός-αθλητισμός, τι ρόλο μπορούν να παίξουν αυτοί οι δύο άξονες για την ανάπτυξη της Τρίπολης? Έχετε επενδύσει σε αυτά τα δύο κομμάτια? Η δράση 3 στο πρόγραμμά μας είναι πολιτισμός, αθλητισμός, οικονομική, τουριστική ανάπτυξη. Για να γίνει αυτό πρέπει να τα παντρέψεις. Αλλά το πώς θα το κάνεις είναι το θέμα. Γιατί ως τώρα στον τομέα πολιτισμό και αθλητισμό δεν έκανε τίποτα η σημερινή Δημοτική Αρχή. Εμείς δημιουργήσαμε τις πολιτιστικές διαδρομές. Κάναμε πάλι μια εκδήλωση, ξεδιπλώσαμε δηλαδή γενικώς το πρόγραμμά μας μέσα από εκδηλώσεις που μπορούσε να συμμετέχει το κοινό, οι συμπολίτες μας, και μάλιστα επειδή θέλουμε οι πολιτιστικές διαδρομές να ξεκινήσουν από την αρχαιότητα έως σήμερα, πήγαμε και κάναμε την εκδήλωση αυτή σε έναν πρώην Δήμο, Καποδιστριακό, στο Δήμο Τεγέας, στο στάδιο Τεγέας, που είναι το κέντρο της αρχαιότητας. Ξέρετε τι πλούσιο πολιτιστικό υλικό έχουμε εκεί και αρχαιολογικό. Ναι. Και τι είπαμε? Ότι για να μπορέσει να έρθει η ανάπτυξη πρέπει οπωσδήποτε να δημιουργηθούν πολιτιστικές αξίες ανά κάθε τόπο και να συνδεθούν με πολιτιστικές διαδρομές, ώστε να μπορεί ο κάθε επισκέπτης να έχει νόημα στην επίσκεψη σε ένα χώρο άγνωστο για αυτόν, τι θα κάνει, να γνωρίζει πού μπορεί να πάει και τι μπορεί να δει. Και όχι να πηγαίνει, να μην βλέπει τίποτα και να φεύγει. Έχουμε αναξιοποιητά πάρα πολλά αρχαία και έχουμε την τύχη να βρισκόμαστε σε ένα χώρο που έχει πάρα πολλές αρχαιότητες, έρχονται επιστήμονες κάθε καλοκαίρι και κυρίως Νορβηγοί και Αμερικάνοι πληρώνονται με ευρωπαϊκά κονδύλια για να αναδείξουν το δικό μας πολιτισμό. Και σε αυτό δεν συμμετείχε ποτέ ο Δήμος. Όχι μόνο δεν συμμετείχε, ούτε τους πλεύρισε ποτέ. Να δούμε τι κάνουν αυτοί οι άνθρωποι στο δικό μας τόπο. Θα σταθώ λίγο στον πολιτισμό και θα ήθελα να μου σχολιάσετε το γεγονός ότι υπάρχει μια πρόταση, μια υποψηφιότητα από την πόλη της Τρίπολης για την πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης το 2021. Ποια είναι η άποψή σας για αυτό το θέμα, μιας και μιλάμε για πολιτισμό? Για να φτάσουμε σε μια τόσο μεγάλη πρόταση, καταρχάς υπήρχε μια ομόφωνη απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου. Έγινε μια εκδήλωση φιέστα μέσα εισαγωγικά, που συμμετείχαν συνολικά ούτε 50 άνθρωποι, γιατί έπρεπε να το πούμε και αυτό προεκλογικά, όπως σήμερα γίνονται κάποια εργάκια στα χωριά
σε μορφή πάντοτε απευθείας αναθέσεων και με τροποποίηση τελευταίας στιγμής άρων-άρων του τεχνικού προγράμματος. Και μετά καταλήγουμε, κύριε Σωτηρόπουλε, πάλι στο ράβε ξύλωτσα. Εγώ όμως θέλω να απαντήσω επί της ουσίας στο θέμα που μου λέτε. Το να ενεργοποιήσεις τον πνευματικό κόσμο της Αρκαδίας που δεν ξέρουμε ούτε που είναι. Το να κάνεις φεστιβάλ λαϊκής παράδοσης διεθνή. Το να διοργανώσεις μεγάλα αθλητικά γεγονότα και να κάνεις τους ποδηλατόδρομούς σου στην πόλη της Τρίπολης, που έρχεται μαζί με τις πολιτιστικές διαδρομές και γίνεται ένα κομμάτι στο πρόγραμμά μας, δεν θέλουν ούτε πολλά χρήματα, γιατί ξέρετε πώς γίνονται αυτά, ούτε να είμαστε εμείς πιο έξυπνοι. Απλά θέλουν βούληση, πολιτική βούληση και πάντοτε να μην έχεις άλλα πράγματα στο μυαλό σου. Πολλά παράπονα, κύριε Τσαμούλα, ακούγονται από την περιφέρεια του Δήμου Τρίπολης. Τα 77 χωριά του Δήμου απαιτούν ισόρροπη ανάπτυξη και ζητούν έντονα ισοτιμία στις αποφάσεις. Τι πρόκειται να κάνετε εσείς ως αυριανή Δημοτική Αρχή, αν ο λαός Τρίπολης επιλέξει εσάς για δήμαρχο, τι θα κάνετε εσείς για τις τοπικές μας κοινότητες και τι έχετε να πείτε στους κατοίκους των χωριών που μας βλέπουν αυτή τη στιγμή? Τα χωριά μας, είναι δικαιολογημένα αυτά τα παράπονα? Θα σας πω, γιατί έχουμε κάνει με περιοδίες. Βέβαια, δεν θέλω να το πω έτσι εγωιστικά, αλλά από τις προηγούμενες εκλογές δεν σταμάτησα ποτέ να μην πηγαίνω στα χωριά. Γιατί ένιωσα έτσι και ευθύνη για την πολύ καλή συμμετοχή που είχα την προηγούμενη φορά. Έχουμε 77 κοινότητες, τα οποία είναι ξεχασμένα και παραμελημένα. Όπου πάμε, κύριε Σωτηρόπουλε, μα όπου και να έχουμε πάει, δεν υπάρχουν κάτοικοι που να μας πούν ότι δεν νιώθουν ξένοι σε αυτό το Δήμο. Τι προτείνουμε εμείς? Εμείς προτείνουμε για τα χωριά τα αυτονόητα. Η σάτα δηλαδή των χωριών, τα χρήματα που προέρχονται, να πηγαίνουν ανάλογα τα πόσα χρήματα είναι για κάθε χωριό, γιατί υπάρχουν κοινότητες με 40 κατοίκους και κοινότητες με 800 κατοίκους. Και αναλόγως διαμορφώνεται και η σάτα. Η σάτα των χωριών που πάει ο κάθε πρόεδρος, ο ερετός πρόεδρος, και ανάλογα αν είναι ή όχι της Δημοτικής Αρχής, παίρνει ίσως τα χρήματα. Διαφορετικά, ο άλλος που δεν είναι της Δημοτικής Αρχής πρέπει να παρακαλέσει για το αυτονόητο, και εδώ ερχόμαστε και λέμε ότι αυτή είναι η επανάσταση στο αυτονόητο που θέλουμε να κάνουμε και για τα χωριά μας. Είναι κάτι δεδομένο. Θα πρέπει να παίρνουν τα χρήματα για να κάνουν τα βασικά τους έργα. Διάνοιξη των αγροτικών δρόμων, για να μπορούν να περνάνε με τα τρακτέρ να πάνε να καλλιεργήσουν. Κάποια αποστραγγιστικά έργα που είναι σε εξέλιξη. Οπωσδήποτε να αλλάζουμε άμεσα το φωτισμό μας όταν καίγεται μία λάμπα και επέκταση αυτού, όχι στη στάνη του φίλου μας, αλλά επέκταση στην κοινότητα, για το σύνολο πάντοτε, και προτείνουμε μια προτυποποιημένη σηματοδότηση στην είσοδο των χωριών. Μία ταμπέλα, η οποία θα μπορεί να φωταγωγείται και θα λέει μέσα ακριβώς τα στοιχεία του χωριού. Δηλαδή, τον πληθυσμό, σε τι υψόμετρο βρίσκεται, σε ποιον πρώην Δήμο άνοικε, την ιστορία του χωριού, τι σηματοδοτεί και ποια είναι η πολιτιστική του αξία που θα συνδεθεί με τις πολιτιστικές διαδρομές που είπαμε. Αυτά δεν έχουν κόστος. Σαν μια ταυτότητα δηλαδή. Μια ταυτότητα του κάθε χωριού, που το κάθε χωριό έχει τη δική του αξία πολιτιστική. Και το τελικό που πρέπει να σας πω είναι ότι πρέπει να αρχίζουν και οι κάτοικοι των χωριών που κρατάνε θερμοπύλες σήμερα και αποφάσισαν να μείνουν στα χωριά τους, και πρέπει να τους συγχαίρουμε καθημερινά αυτούς, να νιώθουν ότι είναι σε ένα συγκροτημένο Δήμο. Σήμερα νιώθουν αποκομμένοι, ξένοι. Παραπονιούνται ότι όλα τα έργα και όλα τα χρήματα πέφτουν μέσα στην πόλη, και είναι αλήθεια αυτό. Δεν έγινε τίποτα στα χωριά, ούτε σε βασικά αυτονόητα θέματα, όπως είναι το νερό. Υπάρχουν πάνω από 6 κοινότητες που δεν μπορούν σήμερα να πιούν νερό. Δηλαδή να μην έχεις πόσιμο το νερό σου. Αν τους έχεις το πόσιμο νερό, την καθαριότητα την οποία την πληρώνουν στα τέλη, το φωτισμό τους με τις επεκτάσεις, μια ωραία είσοδο και έξοδο και τον κεντρικό δρόμο να μπορεί να περάσει το αυτοκίνητο και να μην το σπάς, και καθαρίζεις τους αγροτικούς δρόμους, και μετά έρχεται ο κάθε αρμόδιος αντιδήμαρχος της κάθε περιφερειακής ενότητας και δημιουργεί ένα συνολικό budget έργων για το Δήμο, όχι για εκείνο το χωριό επειδή είναι το χωριό του, αλλά για όλο τον πρώην Καποδιστριακό Δήμο, γιατί συμβαίνει αυτό να ξέρετε, τότε νιώθουν ότι βρισκόμαστε σε ένα συγκροτημένο Δήμο. Από αυτά που σας είπα, δεν έχει γίνει 3,5 χρόνια απολύτως τίποτα. Και δεν σας το λέω αντιπολιτευτικά.
προκαλώ τον οποιοδήποτε να πάει στα χωριά να μιλήσει με τους κατοίκους, να δείτε τα παράπονά τους. Κύριε Τσαμούλο, 3,5 χρόνια δημοτικός σύμβουλος. Θα ήθελα, πριν περάσω στις υπόλοιπες ερωτήσεις, να έχω ένα σχόλιο από την πλευρά σας για τη λειτουργία του Δημοτικού Συμβουλίου. Ζήσατε μέσα εκεί αρκετές έντονες στιγμές κατά τη διάρκεια μιας μεταβατικής περίοδου, γιατί αυτά τα 3,5 χρόνια ήταν μια τσεκουρεμένη θητεία στην ουσία. Παρ' όλα αυτά έγιναν αρκετές μάχες και είχαμε και πολλές εντάσεις. Θα ήθελα να μου πείτε ποια είναι η άποψή σας για το επίπεδο του Δημοτικού Συμβουλίου. Κοιτάξτε. Χρειάζονται κάποιες αλλαγές. Εδώ ερχόμαστε πάλι σε μία φράση που σας είπα πριν. Βεβαίως, χρειάζεται και είναι αναγκαία η αλλαγή της ανανέωσης στα πρόσωπα. Για να έρθουν οι ιδέες που σας είπα, οι φρέσκες, με τις νοοτροπίες καινούργιες. Αυτό χρειάζεται. Αυτό σήμερα αποτυπώνεται παντού. Ο κόσμος θέλει αλλαγή. Εμείς εκφράζουμε κάτι τέτοιο. Μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο πολλές φορές υπήρχαν αντιπαραθέσεις και χανόταν και ο έλεγχος για το λόγο τον εξής. Και είναι μόνο μία αιτία. Δεν έγινε, παρόλο που συστάθηκε μια επιτροπή, δεν έγινε όμως ποτέ επιλογή από τη Δημοτική Αρχή να υπάρχει ένας κανονισμός του Δημοτικού Συμβουλίου. Και βεβαίως όταν βάζεις ένα κανονισμό, μέσα έχει κανόνες που πρέπει να τους στηρείς. Άρα όταν ο κάθε Δημοτικός Σύμβουλος που τον έχει επιλέξει ο λαός να τον εκπροσωπήσει ή η ομάδα αυτή που τον ψήφισε, μέσα εκεί θα έχει το δικό του χρόνο να πει τη δική του τοποθέτηση, η οποία όμως μπορεί να μην αρέσει στη Δημοτική Αρχή. Τώρα, όποτε θέλουμε διακόπτουμε, όποτε θέλουμε αφαιρούμε το λόγο. Πολλές φορές θα σας έλεγα ότι μας πάνε σε παλαιές αντιλήψεις το τι συμβαίνει και μια χαόδη κατάσταση γιατί δεν υπάρχει σειρά. Και όπως δεν υπάρχει σειρά, γιατί έχω μιλήσει και για τη διαχείριση των δημοσίων υποθέσεων κατά καιρούς, έτσι δεν υπάρχει σειρά και στην οργάνωση του Δήμου. Γιατί η εικόνα ενός Δημοτικού Συμβουλίου, όταν έρχεται ένας πολίτης να το παρακολουθήσει, που επίσης είναι μια νέα πρόταση που έχω καταθέσει, να υπάρχει από την πρώτη μέρα ανοιχτές συνεδριάσεις του Δημοτικού Συμβουλίου και μέσω live streaming ή μέσω καναλιών να μπορεί ο κάθε πολίτης να παρακολουθεί το Δημοτικό Συμβούλιο και να παρακολουθεί και τον Δημοτικό Σύμβουλο που είχε ψηφίσει για να έχει μια συνολική εικόνα για αυτόν. Γιατί πάμε σήμερα να ζητήσουμε πάλι την ψήφο του κόσμου και την εμπιστοσύνη και δεν ξέρει ο καθένας τι έχει κάνει μέσα εκεί. Ήμασταν 41 μέλη. Σας ενημερώνω κύριε Σωτηρόπουλε και το λέω έτσι με πλήρη ειλικρίνεια, περίπου οι μισοί, αν θα έχουν μιλήσει μία ή δύο φορές και σήμερα ξαναζητούν την εμπιστοσύνη του κόσμου. Μα μέσα εκεί δεν πάμε για ένα θέμα που είναι σοβαρό να μην παίρνουμε θέση ή να λείπουμε όταν συζητείτε. Ας πάρεις θέση, ας τοποθετηθείς και ας κάνεις και λάθος. Γι' αυτό άνθρωποι είμαστε, μπορεί να κάνουμε και λάθη, αλλά να παίρνεις θέση. Έχω παρακολουθήσει την πορεία σας μέχρι τώρα, την προεκλογική. Έχετε αποφύγει εν τέχνος τις προσωπικές επιθέσεις και επαναλαμβάνετε και το κάνατε και πριν από λίγο. Μιλάτε συνεχώς για αλλαγή νοοτροπιών και αντιλήψεων. Θα επανέλθω σε αυτό, το ρώτησα και προηγουμένως. Τι σημαίνει αυτό, μπορείτε να το εξηγήσετε, δηλαδή πώς αλλάζουν οι αντιλήψεις. Εδώ σε λίγες μέρες έχουμε εκλογές. Τι μπορούμε να περιμένουμε από την αυριανή Δημοτική Αρχή, ότι θα κάνει έναν πόλεμο, έναν αγώνα να αλλάξει αντιλήψεις και πόσος χρόνος απαιτείται για να αλλάξουν αυτές οι αντιλήψεις. Ο χρόνος είναι, πιστεύω, πάρα πολύ σύντομος. Δηλαδή, οι παλιοί νομίζω ότι τα ξέρουν όλα. Αυτό είναι μια αντίληψη. Ενώ δεν είναι έτσι. Και οι νέοι που έχουν μια νέα νοοτροπία, πολλές φορές δεν τους επιτρέπουν να την καταθέσουν, γιατί εμείς τα ξέρουμε όλα. Και γενικώς έχουμε αποφύγει τις οξύτατες αντιπαραθέσεις και με τις αντιλήψεις του τύπου ότι τα ξέρουμε όλα και ότι υπάρχει μια φραγή στους νέους μέσα από τις διαδικασίες των παλαιών, των τοπικών αρχόντων μέσα σε εισαγωγικά, έχει οδηγήσει στο να μην ασχολούνται κυρίως οι νέοι. Και όταν λέω νέοι, επειδή καμιά φορά παρεξηγείται, δεν εννοώ νέοι σε ηλικία. Εννοώ νέοι σε αντιλήψεις, χωρίς ηλικιακή διάκριση. Ο συνδυασμός σας, για να έρθουμε τώρα στα πρόσωπα, αποτελείται από 181 υποψηφίους. Ένας αριθμός, κύριε Τσαμούλο, που ξάφνιασε πολλούς, άλλους ευχάριστα και άλλους δυσάρεστα στην πόλη μας, αλλά και στα χωριά.
καταφέρατε τελικά να φτιάξετε το συνδυασμό που εσείς αρχικά επιθυμούσατε και πόσο δύσκολο ήταν αυτό να συμβεί? Γιατί το 181 είναι πράγματι μια μεγάλη προσπάθεια να συγκεντρωθεί ως αριθμός. Κύριε Σωτηρόπουλε, ο αριθμός 181... Θέλω μια ειλικρινή απάντηση. Βεβαίως, δηλαδή να μου πείτε πραγματικά... Γιατί έχουμε αγωνιστεί πολύ έτσι, γι' αυτό ακριβώς. Λοιπόν, ο αριθμός 181 αντανακλά και την επιθυμία της κοινωνίας για να αλλάξουν τα δεδομένα. Γιατί, όπως καταλαβαίνετε, για να σε εμπιστευτεί κάποιος σήμερα, πρέπει να τον συζητήσεις, να μιλήσεις μαζί του, να του πεις τι εκφράζεις. Τι είναι αυτό το διαφορετικό που φέρνεις. Ποιες είναι οι θεμελιώδεις αρχές της παράταξης. Αν δεν γίνουν όλα αυτά, πώς ο άλλος θα σε εμπιστευτεί? Με ένα τηλέφωνο, με μια απειλή, με μια βοήθεια ενός παλιού κομματικού παράγοντα. Το 181 ξεκινήσαμε από το 0. Γνωρίζετε ότι είναι μια καινούργια παράταξη. Και δεν υπήρχε πίσω υποδομή. Ούτε όμως υπήρχαν πίσω κομματικοί μηχανισμοί, ούτε κομματικοί παράγοντες, ούτε κόμματα, ούτε βουλευτές, ούτε χρήσματα, ούτε χρηματοδότες. Ξεκινήσαμε πραγματικά από το 0, μια μεγάλη ομάδα ανθρώπων και που πίστεψαν σε αυτή το καινούργιο και το διαφορετικό για μια νέα πορεία στο Δήμο και χτίζοντας βήμα-βήμα, λεπτό-λεπτό, μέρα-μέρα, με πολύ μεγάλο αγώνα. Δεν μπορώ δηλαδή να σας περιγράψω, θα ήθελα πολύ να σας το περιγράψω, αλλά δεν μπορώ να σας το περιγράψω. Τον αγώνα για να έχουμε 181 υποψηφίους. Που δεν σας κρύβω και θα το πω πρώτη φορά στην εκπομπή σας, ότι την Κυριακή που καταθέταμε τους συνδυασμούς, δεν θυμάμαι την ημερομηνία τώρα, ήταν πριν 2 Κυριακές. Πριν 2 εβδομάδες. Το μεσημέρι, στις 2 η ώρα, μετά από τιτάνιο αγώνα, γιατί δεν ξέρω πώς θέλεις να το πω, δεν θέλω να χρησιμοποιήσω λαϊκές εκφράσεις, είχαμε 245 υποψηφίους, υπογεγραμμένους με τη δική τους επιθυμία. Και μέχρι το βράδυ που καταθέσαμε το συνδυασμό, φτάσαμε στους 181. Τι προέκυψε? Το γνωστό σύστημα. Χρησιμοποίησε τις εφεδρείες που σας ανέφερα και το κατεστημένο. Γιατί άρχισε να τρομάζει. Γιατί ίσως να πιστεύαν οι περισσότεροι ότι δεν θα έχει τύχει αυτή η προσπάθεια. Ότι δεν θα συγκροτηθεί συνδυασμός. Τα ακούσαμε όλοι. Τα βλέπαμε στο διαδίκτυο. Και τη Δευτέρα, παρόλο που καταθέσαμε το συνδυασμό Κυριακή βράδυ και με βοήθησε μια αξιόλογη δικηγόρος, δεν θα αναφέρω το όνομά της, γιατί δεν υπάρχει λόγος, να συγκροτήσουμε αυτόν τον πολύπλοκο φάκελο, όπως τον ορίζει η ελληνική νομοθεσία. Το βράδυ στις 12 παρά 5 πήραμε το πρωτόκολλο κατάθεσης του συνδυασμού και πήραμε και συγχαρητήρια από τις δικαστικές αρχές που είναι αρμόδιες για την τόσο λεπτομερή και συνολική εικόνα και σοβαρή εικόνα της παράταξης. Δεν έλειπε τίποτα. Δεν μας καλέσανε ούτε να συμπληρώσουμε παράβολο, ούτε πιστοποιητικό, παρά μόνο κάποια τυπικά του τύπου ότι επειδή το Χρήστος λεγόταν με γιώτα στο θυμοτολόγιο και με ήττα στην ταυτότητα, πώς να το βάλουμε. 4-5 τέτοιες περιπτώσεις. Και τη Δευτέρα, όπως ξέρετε καλά, κάναμε πάλι κάτι διαφορετικό, γιατί ό,τι κάνουμε είναι διαφορετικό, από τον προεκλογικό αγώνα μέχρι το τέλος. Και έτσι και διαφορετικά θέλουμε να διοικήσουμε το Δήμο. Δεν αναρτήσαμε με δική μας επιθυμία τα ονόματα των υποψηφίων. Και έγινε ο χαμός. Ανεβάσαμε ένα κείμενο για τον αριθμό και από Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη δεν μπορώ να σας περιγράψω το τι ακούσαμε. Όλος ο κόσμος ρώταγε γιατί ο Τσαμούνος δεν ανακοινώνει τα ονόματα. Αυτό το βεβαιώνω κι εγώ. Ωραία. Πολλοί λέγανε ότι είναι τακτική, επικοινωνιακή. Τι ήταν τελικά? Μπορεί να βγει καλά επικοινωνιακά. Δεν σας το κρύβω. Αλλά κυρίως το κάναμε για να προστατεύσουμε αυτούς που απομείναν, 181 από το νούμερο που σας είπα, γιατί δεχόντουσαν πιέσεις πάρα πολλές, ακόμα και την Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, αντί εγώ να κάνω τον προεκλογικό μου αγώνα όπως το είχα σχεδιάσει, επανερχόμουν πάλι στους υποψηφίους που είχαν κατατεθεί στο πρωτοδικείο για να μην αποσυρθούν. Μετά από αυτά που τους συνέβαιναν στη δουλειά τους, στο σπίτι τους. Απειλές σήμερα δεν δέχεται κανείς. Γιατί απλά κανείς δεν ελπίζει σε κάτι άλλο. Δεν υπάρχει η εποχή της ψεύτικης ελπίδας. Έσβησε αυτή. Γι' αυτό και εμείς προχωρήσαμε και καταθέσαμε αυτό το σοβαρό συνδυασμό, αυτό το σπίτι όλων εκείνων
που είμαι περήφανος που το 95% δεν έχει ξανασχοληθεί, είναι για πρώτη φορά και είναι άνθρωποι κάθε ηλικίας, καταξιωμένοι στη δουλειά τους από όλους τους κοινωνικούς χώρους που πίστεψαν σε αυτό το διαφορετικό και σήμερα είναι έξω στην αγορά για να διεκδικήσουν την εμπιστοσύνη και την αξιοπιστία των πολιτών που σήμερα λείπει. Όχι μόνο την ψήφο τους. Το δίλημμα είναι ότι των εκλογών ότι έχει γυρίσει ο κόσμος στην πλάτη. Άρα πρέπει να επανακτήσουμε την αξιοπιστία και την εμπιστοσύνη των πολιτών. Για να γίνει αυτό πρέπει να μιλήσουμε καθαρά, ειλικρινά, με μια γλώσσα φρέσκια, με κάτι διαφορετικό, με ουσία, με περιεχόμενο και όχι με τα γνωστά που αντικατροπτίζουν το χτες. Μάλιστα. Πίσω από εσάς, όπως και εσείς πριν από λίγο παραδεχθήκατε, δεν υπάρχουν κόμματα και επιτελεία. Ξέρω όμως, κύριε Τζαμούλα, ότι πίσω από εσάς υπάρχει μια δεμένη οικογένεια που σας βοηθάει ουσιαστικά σε αυτή τη μεγάλη προσπάθεια που κάνετε. Θα ήθελα να μου πείτε, και το ζητάω για πρώτη φορά δημόσια, θα ήθελα να μου πείτε τι έχετε να πείτε σε αυτούς τους δικούς σας ανθρώπους. Μιλάω για την οικογένειά σας που μας παρακολουθεί αυτή τη στιγμή, είτε από το σπίτι είτε από το εκλογικό κέντρο. Θα ήθελα να στείλετε το δικό σας μήνυμα στους δικούς σας ανθρώπους. Ξέρετε, η οικογένεια πρέπει να την οριοθετήσουμε για να μην παρεξηγηθούμε. Δεν είναι μόνο ο καθένας στο σπιτικό του. Η οικογένεια είναι για μας, έτσι στην οικογένεια, επειδή είμαστε μεγάλη οικογένεια, κάτι ευρύτερο. Είναι η οικογένεια ο πυρήνας και είναι όμως και το σόι, όπως λέμε. Δηλαδή με πρώτα, δεύτερα ξαδέρφια. Και πάντοτε όλοι αυτοί ήταν το μεγάλο μου στήριγμα. Και είμαι σίγουρος ότι θα είναι και στο μέλλον. Το μόνο που έχω να πω είναι να τους ευχαριστήσω πολύ. Όταν ανακοινώσατε με τη στενή έννοια του όρου στην οικογένεια ότι θα διεκδικήσετε τη θέση του Δημάρχου, η σύζυγος, τα παιδιά τι είπαν στη συζήτηση που κάνατε στην οικογενειακή? Θα ήθελα να το μάθω. Τώρα με εκπλήσετε με την ερώτηση, κύριε Σωτηρόπουλε, γιατί είναι πραγματικά κάτι προσωπικό. Θα ήθελα να το μοιραστούμε μαζί. Τα παιδιά μου είναι μικρά σε ηλικία. Περισσότερο το καλαμπορίζουν, θα έλεγα, και κάνουν συλλογή καρτών από τους υποψηφίους και ποιος έχει τις περισσότερες. Η σύζυγος καταλαβαίνετε ότι μια τέτοια επιλογή δημιουργεί αλλαγή των δεδομένων και στη ζωή μας και στην οικογενειακή. Αλλάζουν τα δεδομένα και στην οικογένεια. Βεβαίως και στην επαγγελματική και στην κοινωνική. Δεν έχεις τον χρόνο να ευχαριστηθείς τους φίλους σου και τους δικούς σου ανθρώπους όπως θες και όπως το έκανες. Δεν έχεις τον χρόνο να είσαι στην οικογένειά σου και στο σπίτι σου όπως θα έπρεπε. Ούτε να ασχοληθείς με τη δουλειά σου όπως πραγματικά θα έπρεπε. Γι' αυτό και είχα ξεκινήσει μια τιτάνια προσπάθεια. Η προσπάθεια μου, ξέρετε πότε έχει ξεκινήσει, πολύ νωρίτερα, για να πείσω την οικογένειά μου και τη σύζυγο ότι αυτή η συνειδητή επιλογή θα έχει αυτά τα θέματα. Δεν έπρεπε να μιλήσουμε ειλικρινά. Όμως να ξέρετε ότι με στηρίζουν σε όλες τις προσπάθειες και η σύζυγός μου, η οποία είναι και αφανής ήρωας. Και αυτό φαίνεται. Θα ήθελα να κλείσουμε τη σημερινή εκπομπή με ένα μήνυμα δικό σας, κύριε Τσαμούλο, επειδή ο χρόνος πιέζει. Δεν πιέζει μόνο ο τηλεοπτικός χρόνος, πιέζει και ο προεκλογικός χρόνος. Άρα λοιπόν, εκ των πραγμάτων δεν θα μπορέσετε να δείτε όλους αυτούς τους πολίτες που εσείς θα θέλατε αυτές τις τελευταίες μέρες. Επαναλαμβάνω, μόνο 10 μέρες μας χωρίζουν από την ημέρα των εκλογών. Θα ήθελα λοιπόν να απευθυνθείτε στην κάμερα, στους πολίτες και να τους πείτε το δικό σας μήνυμα. Τι έχετε να πείτε στους πολίτες της εργατικής πρωτεύουσας 10 μέρες πριν από τις εκλογές? Μάλιστα. Κύριε Σωτηρόπουλε, αν κάτι οφείλουμε να έχουμε μάθει από τη ζωή μας, είναι το πώς πρέπει όλοι οι συμπολίτες μας, και εγώ προσωπικά, να ονειρεύεσαι. Να ονειρεύεσαι κάτι διαφορετικό, το οποίο όμως πρέπει να πιστέψεις στις δικές σου δυνάμεις και στη συγκεκριμένη περίπτωση και στις δυνάμεις όλων αυτών που σε εμπιστεύτηκαν, για να μπορέσεις να δώσεις την ενέργειά σου τη θετική για να αλλάξεις τα πράγματα, για να αλλάξεις τα δεδομένα. Εμένα το προσωπικό μου στοίχημα στις συγκεκριμένες εκλογές είναι να αλλάξει η πόλη μου. Πιστεύω ότι αξίζουμε μια καλύτερη Τρίπολη. Και αυτό πρέπει να το κάνουμε όλοι μας για τα παιδιά μας και εγώ για τα δικά μου. Και για να το κάνεις αυτό πρέπει να ξεκινήσεις από την αρχή, από το μηδέν. Χωρίς να έχεις κάποια βάση φθαρμένη. Πρέπει δηλαδή τα υλικά που θα χτίσεις να είναι σε μια στέρεα βάση και να είναι φρέσκα, υγιής, δυνατά. Να μην είναι σε μια βάση
χτισμένη στην άμμο με φθαρμένα υλικά, ώστε να μην ξέρεις τι μπορεί να σου ξημερώσει. Δηλαδή πρέπει να προσεγγίσουμε τα πράγματα διαφορετικά. Το δίλημμα είναι αν θα επιλέξουμε το φθαρμένο ή το καινούριο. Τη διαφάνεια ή την αδιαφάνεια. Την αξιοκρατία ή την αναξιοκρατία, που μας κυριεύουν σήμερα το Δήμο μας. Όλοι αυτοί που θέλουν να κάνουν δηλαδή την επανάσταση του αυτονόητου και να αναμετρηθούν ουσιαστικά με το χτες, σήμερα είναι μαζί μας. Γι' αυτό το λόγο σήμερα αλλάζουμε τα δεδομένα και θέλουμε να κερδίσουμε τη μάχη για το μέλλον, για την Τρίπολη και τους ανθρώπους της. Κύριε Τσιαμούλο, στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ευχαριστήσω. Ήταν η τελευταία σας προεκλογική εμφάνιση, τουλάχιστον στο κανάλι το δικό μας. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω και για την παρουσία σας εδώ. Σας έχουμε φιλοξενήσει αρκετές φορές και να ευχηθώ καλή δύναμη και καλή επιτυχία σε αυτή την προσπάθεια που έχει ξεκινήσει μαζί με τους συνεργάτες σας. Πιστεύω ότι οι 10 αυτές μέρες θα είναι το ντεμαράζ που θα κάνει ο δικός σας συνδυασμός. Πιστεύω ότι θα τα πούμε μετά τις εκλογές έχοντας ευχάριστα αποτελέσματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα καλά σας λόγια. Και εσείς. Φίλες και φίλοι, ένα μεγάλο ευχαριστώ ανήκει και σε όλους εσάς που μείνατε σήμερα εδώ στην παρέα μας. Εγώ απλά να θυμίσω ότι καλεσμένος σήμερα εδώ στο στούντιο της Κορίνθου ήταν ο υποψήφιος δήμαρχος Τρίπολης, επικεφαλής του συνδυασμού Τρίπολη Αλλάζουμε τα Δεδομένα, ο κύριος Νίκος Τσιαμούλος. Εμείς θα τα ξαναπούμε πολύ σύντομα, γιατί οι ανάγκες προβολής των υποψηφίων είναι μεγάλες και θα είμαστε σχεδόν κάθε μέρα μέχρι και τις εκλογές. Λοιπόν, θα τα πούμε πολύ σύντομα. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά. Οι μεγάλες αλλαγές που συμβαίνουν γύρω μας καθημερινά, ειδικά στα λογιστικά και φορολογικά θέματα, απαιτούν να έχουμε στο πλάι μας έναν αξιόπιστο σύμβουλο. Για πάνω από 40 χρόνια, το λογιστικό γραφείο του Νίκου Τσιαμούλου και συνεργατών προσφέρει στους πελάτες του, ιδιώτες, αγρότες, ελεύθερους επαγγελματίες, επιχειρήσεις, αξιόπιστες λύσεις στα λογιστικά, φορολογικά και ασφαλιστικά θέματα. Λογιστικό γραφείο Νίκος Τσιαμούλος και συνεργάτες. Αξιοπιστία και λύσεις. Τρίπολη, Τάσου Σεχιώτη 3840. Τηλέφωνο 2710 223 823. www.nikolaspavlatsiamoulos.gr. Αρκαδική έπιπλα κουζίνας. 4 δεκαετίες υπογράφουμε τα καλύτερα έπιπλα κουζίνας. Αισθητική, τέχνη, εργονομία, ποιότητα. Ελάτε να σχεδιάσουμε μαζί τη δική σας κουζίνα. Το δικό σας μοντέλο στο δικό σας χώρο. Με την ποιότητα, την εμπειρία και το σύγχρονο εξοπλισμό σας δίνουμε 10 χρόνια εγγύηση. Με πιστοποίηση ISO 9001 του 2008. Ολοκληρωμένες λύσεις και με εντυχιζόμενες ηλεκτρικές συσκευές της επιλογής σας. Αρκαδική, Βιπέ Τρίπολης. Τηλέφωνο 2710 238 430. Πλατεία Μεταμορφώσεως 2, τηλέφωνο 2710 233 473.